και ήμουν σίγουρος και το έχω σημειώσει στο τέλος αυτής της τοποθέτησής μου ότι θα υπήρχαν τέτοιες ενδιαφέρουσες ανακοινώσεις. Οφείλω να πω, αγαπητέ φίλε πρόεδρε των Ανεξάρτητων Ελλήνων, ότι ήταν μια έκπληξη ξεχωριστή, όχι μόνο η εισήγηση του Φίλιππα, αλλά η εισήγηση αυτή, η παρουσίαση αυτή που έγινε από τον πρόσωπο των εργαζομένων και που μόνο για αυτό πιστεύω άξιζε η επιλογή και πρέπει να δώσουμε όλοι τα συγχαρητήριά μας η επιλογή εδώ της Καβάλας, της έναρξης αυτού του ενδιαφέροντος οδηπορικού, γιατί πιστεύω πως με την γνωστή σε όλους μαχητικότητα του Πάνου του Καμένου, ενδεχομένως και από Δευτέρα η πρωτοβουλία που εσείς ζητάτε να έχει συνέχεια. Κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, κύριοι δήμαρχοι, φίλες και φίλοι, είμαι εξαιρετικά χαρούμενος που είμαι σήμερα και εγώ εδώ ανάμεσά σας, μετέχοντας στο ξεκίνημα αυτής της πορείας των Ανεξάρτητων Ελλήνων προς το πρώτο ιδρυτικό συνέδριο, χαιρετίζοντας τη σημερινή συνάντησή μας, αλλά και την πορεία που ξεκίνησε ο Πάνος Καμένος και όλοι εσείς μαζί, και η οποία εξελίσσεται σε έναν ολοκληρωμένο πολιτικό φορέα με λόγο και άποψη, κυρίως όμως με πραγματική αφοσίωση και πίστη για ένα καλύτερο μέλλον για όλες τις Ελληνίδες και για όλους τους Έλληνες σε μια ανεξάρτητη και περήφανη πατρίδα. Φίλες και φίλοι, είμαι σήμερα εδώ κοντά σας, εκπροσωπώντας ένα νέο κίνημα που αναπτύσσεται τους τελευταίους μήνες στη χώρα και μοιράζεται πολλές κοινές σκέψεις με τον Πάνο Καμένο και τους ανεξάρτητους Έλληνες, κρίνοντας πως αυτή τη στιγμή δεν έχουν τόσο μεγάλη σημασία άλλες επιμέρους ιδεολογικο-πολιτικές διαφορές όσο η ανάγκη να βγει η Ελλάδα από το φρικτό και σκοτεινό τούνελ των μνημονίων και των πολιτικών της υποταγής. Τα κρίσιμα σημεία σε μια τέτοια πορεία δεν μπορεί να περιορίζονται στην εκπλήρωση των δημοσιονομικών στόχων των μνημονίων. Όσοι από την μεγάλη πατριωτική, κοινωνική και κεντροδεξιά παράταξη δεν αντιληφθούν έγκαιρα την αναγκαιότητα της μεγάλης συμμαχίας όλων των πολιτικών δυνάμεων του δημοκρατικού τόξου και δεν σπεύσουν να συναντηθούν για να αποκτήσουν συναντήσεις για το τι δέον γενέστε και δεν δημιουργήσουν το γρανιτένιο μέτωπο απέναντι στον μπλοκ των μνημονιακών κυβερνητικών δυνάμεων, θα έχουν και αυτοί το πρόβλημα της μη προσαρμογής στα εκτελέσματα του πατριωτικού καθήκοντος. Διότι αν θέλουμε να αναπτύσσουμε την εθνική μας κυριαρχία, πρέπει να δεσμευτούμε σε κοινή προσπάθεια για ανάπτυξη της ευημερίας, φυσικά όχι παιδαγικά, αλλά με το δικό μας πραγματικό πλούτο και να υπερβούμε τις πρόσφυγες και ευκαιριακές σκοπιμότητες ατόμων και ειδικών συμφερόντων, αλλά και την καχυποψία μαζί με την μικροπολιτική ιδιότητα. Έχει γίνει πλέον φανερό και είναι εθνική και λαϊκή ευθύνη να γίνουμε μια ατσαλένια γροθιά. Δεν μπορεί να παραμένουμε αμέτωχοι στο συνεχιζόμενο έγκλημα, όπως το αποκάλεσε σήμερα ο Πάνος του Καμένου. Η πατρίδα, η θρησκεία, η οικογένεια είναι πάνω από κόμματα, από συμφέροντα και από σκοπιμότητες. Εμείς οι χριστιανοδημοκράτες πιστεύουμε ότι αυτό πρέπει να κάνουμε και αυτό κάνουμε. Και αυτό μπορούμε από σήμερα να απαιτήσουμε και από τους άλλους. Πέρα από τις πολιτικές μας αφετηρίες, προτιμήσεις, διαδρομές, γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, γι' αυτό δίνουμε αυτό το παρόν. Αναφέρομαι στο κίνημα των χριστιανοδημοκρατών, το οποίο εκπροσωπώ και το οποίο δημόσια και κατ' επανάληψη έχει τονίσει την ανάγκη συσπήρωσης όλων των ελληνικών πατριωτικών δυνάμεων του δημοκρατικού τόξου
προκειμένου να ξεφύγει η πατρίδα μας από την μέγενη ενός βαρύ και άδικου μεσαίων, στον οποίο μας καταδίκασαν λάθη του παρελθόντος, κυρίως όμως πολιτικές και πολιτικοί, χωρίς εθνικό ανάστημα, χωρίς μέσα και χωρίς την πυγμή να επιβάλλουν το εθνικό συμφέρον έναντι των εγχώριων και των ξένων συμφερόντων. Οι χριστιανοδημοκράτες λοιπόν συντάσσονται με όλες τις δυνάμεις που θέλουν και διεκδικούν μια νέα, καλύτερη μέρα να ξημερώσει σε αυτόν τον πολύπαθο τόπο. Υποστηρίζουν με πάθος, κύριε Πρόεδρε, κάθε δικιά σας προσπάθεια σε αυτό που χαρακτηρίζεται ελληνικό και ελληνοπρεπές, όπως είναι το δικαίωμα στην ελευθερία, την εθνική ανεξαρτησία και την πραγματική δημοκρατία. Το δικαίωμα του ελληνικού λαού να ορίζει τον τόπο και τις τύχες του, όχι αποκομμένος από τον υπόλοιπο πλανήτη, αλλά ως ισότιμος συνομιλητής και εταίρος στα διεθνή τραπέζια των αποφάσεων, όπως πολύ εύστοχα παρατήρησα σε αυτό το οδηγορικό αυτές τις 2 μέρες, υπογραμμίζει ευκαίρος, ακέρος ο Πάνος ο Καμένος, αναφερόμενος στα προτάγματα του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Οι Έλληνες θα μπορούμε να υπερασπιζόμαστε τα συμφέροντά μας και δεν θα προδίδουμε τα ιερά και τα όσια για ένα αμφίβολο μέλλον, αλλά έτσι θα διαφυλάκουμε όλα αυτά ως χώριο οφθαλμού και θα τα προβάλλουμε, ξέροντας πως αυτά είναι η δύναμή μας και με αυτά θα πορευτούμε και παρακάτω. Βρισκόμαστε σήμερα λοιπόν εδώ, στο πρώτο προσυνέδριο των ανεξάρτητων Ελλήνων, που καθόλου τυχαία για την Καβάλα και την ευρύτερη περιοχή επιλέχθηκε να επικεντρωθεί στην ανάδειξη και αξιοποίηση των πλούτοπαραγωγικών πηγών της χώρας και την αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ελλάδος. Εμείς την αποκαλούμε ελληνική οικονομική ζώνη ή εθνική οικονομική ζώνη. Βρισκόμαστε εδώ για να καταθέσουμε τις σκέψεις και τις προτάσεις του χριστιανοδημοκρατικού κινήματος για την ενεργειακή στρατηγική, για να αποκτήσουμε την δυνατότητα των επιλογών από την μεγάλη δεξαμενή των πολλών δυνατοτήτων, αφού όσο περισσότερες υπάρχουν, τόσο καλύτερο για την πατρίδα. Χωρίς χρονοτριβή λοιπόν και περιττές κουβέντες για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται σήμερα ο τόπος. Μάλλον δεν χρειάζεται κάποιος να είναι σοφός για να υποστηρίξει την ανάγκη λήψης όλων των αναγκαίων μέτρων, όπως τόνισαν λίγο πριν οι εργαζόμενοι με τον Πρόεδρο, για να ανακάμψει γρήγορα και να εμφανίσει η χώρα αυτή την οικονομική παραγωγή. Η κυβέρνηση όχι να έχει προχωρήσει στην ανακήρυξη της ΑΟΣ, όπως και με γρηγορότερους ρυθμούς στην έρευνα και την εκμετάλλευση των κρυμμένων στις θάλασσές μας υδρογοναθράτων. Έχουν πει πολλοί φίλες και φίλοι ότι είμαστε φτωχό κράτος. Τεράστιο ψέμα. Όσοι το υποστηρίζουν, είτε είναι συνείδητοι ψεύτες, είτε δεν ξέρουν και δεν καταλαβαίνουν πού πατούν και πού βρίσκονται. Εμείς διακηρύττουμε ότι η Ελλάδα είναι ένας τόπος γεμάτος πλούτος. Και το είδαμε λίγο πριν. Ανεκμετάλλευτος πλούτος. Και ο πλούτος δεν προέρχεται μόνο από τις φάμπρικες, τις μεγάλες και μικρές εμπορικές δραστηριότητες ή τον τουρισμό. Πλούτος μας είναι η δύναμη της ίδιας της ελληνικής γης, την οποία εγκαταλείψαμε και την οποία πολύ ξεχάσαμε, πώς θα μπορεί να παράξει και στον αγροτικό τομέα. Και αυτό, εξ όσων γνωρίζω, είναι το θέμα της αυριανής προσυνεδριακής συνάντησης μας στη Λάρισα. Ανεκμετάλλευτος πλούτος είναι και η ίδια η ιστορία, ο πολιτισμός, η παιδεία μας, που θα συζητηθεί σε ένα άλλο προσυνέδριο σε λίγες μέρες στην Κέρκυρα. Ανεκμετάλλευτος πλούτος είναι φυσικά και αυτά που κρύβουν στα σπλάχνα τους η ελληνική και οι ελληνικές θάλασσες. Ο ορεικτός πλούτος που ποτέ δεν αξιοποιήθηκε σε αυτή τη χώρα όσο μπορούσε και θα έπρεπε και τώρα μπορεί να μας δώσει τεράστιες δυνατότητες για νέα ανάπτυξη και μάλιστα σε σύντομο χρόνο. Γιατί η προσπάθεια αξιοποίησης αυτού του ανεξάρτητου ελληνικού πνεύματος και πολιτισμού, η προσπάθεια ανάπτυξης της χώρας σε ένα διεθνές κέντρο παιδείας είναι μια διαδικασία που απαιτεί αρκετό χρόνο. Όπως πολύ χρόνο απαιτεί και μια δομική αλλαγή που είναι απολύτως αναγκαία στην εθνική αγροτική πολιτική. Να φέρεις στο
Σοφός όμως, το πλούτο που κρύβει η ελληνική γη μέσα της είναι κάτι που δεν χρειάζεται τόσο πολύ χρόνο. Περισσότερο χρειάζεται σοβαρή προσπάθεια, οργάνωση και βούληση. Στο σημείο αυτό, επιτρέψτε μου να αναφερθώ σε ένα μεγάλο Έλληνα, σε ένα μεγάλο Κύπριο ηγέτη, τον αείμνηστο τον Τάσο Παπαδόπουλο. Και αναφέρομαι σε αυτό το μεγάλο πατριώτη, γιατί αυτός ουσιαστικά έδωσε στους Κύπριους τη δυνατότητα να έχουν σήμερα να οραματίζονται σε σύντομο χρονικό διάστημα την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων στη Μεγαλόνισσο, και αυτός έδειξε στους Έλληνες μέσω του παραδείγματος της Κύπρου τι θα μπορούσαν να έχουν κάνει και δεν έκαναν. Αλλά τώρα πρέπει να το κάνουμε με βάση θυσία. Ο Τάσος Παπαδόπουλος, πολεμώντας με πείσμα το σχέδιο Ανάν και πείθοντας τους Κυπρίους να το καταψηφίσουν, έδωσε τη δυνατότητα στην Κύπρο να έχει σήμερα αυτή την ΑΟΣ και να διανύμει οικόπεδα ανοίγοντας το μεγάλο κεφάλαιο που λέγεται φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Και ήρθε η Κύπρος, η πολύ μικρότερη από την Ελλάδα, και σε πολύ δυσχερές γεωπολιτική θέση, να κάνει αυτό που η πιο ισχυρή και πιο μεγάλη Ελλάδα δεν τόλμησε να πράξει. Ας είναι αθάνατη η μνήμη του, αυτού του μεγάλου ηγέτη που έδειξε σε όλους μας τι μπορεί να κάνει ένας και μόνο άνθρωπος, όταν πραγματικά αγαπάει τον τόπο του και μάχεται για τα συμφέροντα της πατρίδας του. Και τα λέω αυτά, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, γιατί δεν έχουν περάσει παρά 2-3 χρόνια από τότε που οι εδώ πολιτικοί ηγέτες είναι επικουρούμενοι από κάποιους δίθεν τεχνοκράτες. Προσπαθούσαν να βγάλουν τρελούς εκείνους που υποστήριζαν πως το ελληνικό υπέδαφος είναι πλούσιο, αλλά ξαφνικά μέσα σε αυτό το διάστημα πολλά άλλαξαν. Ο οδικός τρόπος της Ελλάδας μπήκε στην καθημερινότητά μας και τα όνειρα δισεκατομμυρίων ξύπνησαν. Μέχρι και η Τόρφα σε έκθεσή της μιλούσε για 600 δισεκατομμύρια σε φυσικό αέριο νότια της Κρήτης. Παραμύθια λένε και αυτοί. Παραμύθια και οι Νορβηγοί που έρχονται να αποδείξουν ότι υπάρχουν κοιτάσματα στο Ιόνιο και στα νότια της Κρήτης. Παραμύθια και οι Αμερικάνοι, οι Καναδοί, οι Γάλλοι, που ήδη μετέχουν στις χειροπραξίες που χτυπάνε τους διαγωνισμούς με τη διαδικασία όπεντων που γίνονται στην Βόρεια Πελοπόννησο και τα κάνουν. Νομίζω και μάλλον νομίζουν όλοι ότι αυτοί δεν λένε παραμύθια. Κάτι ξέρουν, κάτι είδαν, κάτι πίστεψαν. Δεν χρειάζεται πολλά λόγια λοιπόν. Η Ελλάδα οφείλει και αξίζει να επενδύσει στην εξόρυξη του ορυκτού της πλούτου και να τρέξει πολύ γρήγορα, προσπαθώντας να καλύψει το χαμένο χρόνο. Η ανακήρυξη ΑΟΣ για την Ελλάδα πρέπει να γίνει το συντομότερο και άμεσα να ξεκινήσουν διαδικασίες οριοθέτησής. Ναι, χρειάζονται διακρατικές συμφωνίες. Ναι, χρειάζονται συμμαχίες, μια και νέα επιχείρηση εξωστρέφειας και σύναψης διεθνών συμφωνιών. Έχουμε όμως αρκετούς άσους στο μανίκι και κυρίως την ίδια τη γεωπολιτική θέση της χώρας. Σταυροδρόμοι και κόμβος μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Ας το εκμεταλλευτούμε. Μπορούμε να προωθήσουμε γρήγορα τις πρώτες συμφωνίες με την Ιταλία, την Κύπρο και την Αλβανία για να εκμεταλλευτούμε τα κοιτάσματα που όλοι λένε ότι υπάρχουν στο Ιόνιο και κάτω από την Κρήτη και τα οποία μαζί υπολογίζονται πολύ πάνω από 1-3. Και αυτό με μια τυπική συμφωνία της τάξης του 50-50 σημαίνει 500 δισεκατομμύρια για την Ελλάδα. Δηλαδή σβήσαμε το χρέος και έχουμε και περίσει. Και αυτό δεν είναι μερικισμός. Συγχωρέστε το γεγονός πως η τοποθέτησή μου δεν εμπεριείχε επιστημονικά στοιχεία, αλλά ήδη τα δώσαμε. Και ο ρόλος των πολιτικών, ο ρόλος τους είναι να αποφασίζουν και να πράττουν υπέρ των συμφερόντων των πολιτικών που εκπροσωπούν. Δικός μας ρόλος λοιπόν είναι να ενισχύσουμε όλη αυτή την προσπάθεια, να απαιτήσουμε την άμεση ανακήρυξη της ελληνικής ΑΟΣ και τη γρήγορη διευθέτησή της τουλάχιστον στις περιοχές όπου οι διακρατικές συμφωνίες μπορούν να υπάρξουν γρήγορα. Φίλες και φίλοι, σε μια Ελλάδα που η ανεργία αγγίζει το 1/3 του πληθυσμού και η χώρα απειλείται από μια πρωτοφανή κοινωνική κρίση σε καιρό ειρήνης, η συγκυβέρνηση του μνημονίου, αντί να προσπαθεί να στερήσει και τις τελευταίες 5-10 του Κοσμάκη για να ικανοποιήσει την Τρόικα, θα έπρεπε να είχε βάλει φούλες τις μηχανές για την αξιοποίηση αυτού του εθνικού πλούτου.
αν και προσωπικά δεν έχω πολλές ελπίδες για την ικανότητα που έχει, ούτε για την πραγματική βούληση που έχει εν τούτης, εμείς θα πιέσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Κυρίως όμως, σήμερα προετοιμαζόμαστε για την επόμενη μέρα. Ξέρουμε τι θέλουμε και πυκνώνουμε τις επαφές μας σε όλο τον κόσμο για να σχηματίσουμε την κατάλληλη ώρα, το πλέγμα συμμαχιών που θα χρειαστούμε ώστε η Ελλάδα να προχωρήσει με τόλμη και αποφασιστικότητα σε ένα βήμα που μπορεί να αλλάξει τη μοίρα της. Φίλες και φίλοι, όποιος θεωρεί ότι η Ευρώπη θα μεταμορφωθεί σε γερμανική λίμνη με την Ελλάδα, ένα βότσαλο σε κάποια άκρη αυτής της λίμνης, γελιέται πικρά. Δεν έχει καταλάβει καλά το παιχνίδι, τους πολλούς πρωταγωνιστές και τα φορτία ισχύως του καθενός εξ αυτών. Κυρίως δεν έχει αντιληφθεί ότι σε αυτόν τον τόπο υπάρχουν δυνάμεις που είναι και πατριωτικές και αποφασισμένες να βάλουν την Ελλάδα στο επίκεντρο των εξελίξεων τα επόμενα χρόνια. Αν τα μνημόνια και οι πολιτικοί όσο τα υπηρετούν μετέτρεψαν τη χώρα σε παρία της διεθνούς κοινότητας, αυτές οι δυνάμεις θα μετατρέψουν την οργή και την αγανάκτηση των Ελλήνων σε δύναμη πυρός του έθνους και σε πνοή ανάπτυξης. Και πιστέψτε, το New Deal για την Ελλάδα δεν είναι ζήτημα αριστερής ή δεξιάς προοπτικής. Είναι ζήτημα εθνικής προοπτικής. Μια υπόθεση του έθνους με κριτήρια ελευθερίας, αυτοδιοίκησης και ευημερίας. Γι' αυτό και επανέρχομαι σε αυτό που αρχικά είπα. Χρειαζόμαστε μια νέα μεγάλη ελληνική συμμαχία. Ρηξικέλευτη, αποτελεσματική, χωρίς μικροπολιτικούς αστερίσκους και με τα ανατροχικά σύndρομα. Χρειαζόμαστε μια νέα Ελλάδα και θα τη φτιάξουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.